Είναι 9,5 χρονών και μπορεί και οδηγεί το αυτοκίνητο σαν ενήλικας. Ο Σταύρος Γρίλης είναι ο πιο νέος οδηγός drift στην Ελλάδα και ίσως στον κόσμο. Με τις πάντες λέμε. Φάτε και λίγο λάστιχο να το τσικνίσετε. Ποιος οδηγεί όμως? Όχι. Ναι, καλά βλέπετε. Σταύρος Γρίλης, 9,5 χρονών, στρίβει αυτοκίνητα από τα 7 του. Στην Ελλάδα είναι σίγουρα ο πιο νέος οδηγός drift. Μη σας πω και στον κόσμο. Δεν γίνεται, λέμε. Άλλα παιδιά στα 9 τους χρόνια παίζουν με ψεύτικα αυτοκινητάκια που ζυγίζουν γραμμάρια. Και ο Σταύρος παίζει με αυτοκίνητο που ζυγίζει 1 τόνο. Το μόνο που μπορούμε να ευχηθούμε είναι να δούμε τον Σταύρο σε λίγα χρόνια και σε διεθνές επίπεδο. Και κάποιοι που νομίζουν ότι στρίβουν, πηγαίνετε στο Σταύρο για ιδιαίτερα.